Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω μια συνταγή η οποία κρατάει πάρα πολλά χρόνια. Μου την έχει δείξει η κυρία Μαρία. Είναι τουλάχιστον 50-60 χρονών συνταγή με ψαράκι, ψηλό ψάρι, αθερίνα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα τηγανάκι θα βάλουμε λάδι. Έτσι, γύρω στα 50 με 100 γραμμάρια, δεν θέλουμε πάρα πολύ. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο με λίγο μαϊντανό. Δύο σκελίδες κόρδο, ψιλοκομμένες και αυτές. Και περιμένουμε λιγάκι να σοταριστούν. Μέχρι να σοταριστούν έχω πιάσει και έχω καθαρίσει τι έχω πλύνει καλά την αθερίνα μου και θα βάλω αλευράκι 50 γραμμάρια. Θα το ανακατέψω να πάει παντού. Δεν θέλουμε πολλά αλεύρια. Ανακατεύουμε το λιγάκι. Είναι για μεζέτο κάτι άλλο, έτσι. Μπορεί να γίνει με οτιδήποτε ψάρι είναι μικρό και δεν καθαρίζεται. Και εφόσον έχουν σοταριστεί, θα ρίξουν τα ψαράκια μας μέσα. Θα τα απλώσουμε. Και θα περιμένουμε τώρα να τηγανιστούν. Μόλις τηγανιστούν, θα τα γυρίσουμε με πιάτο. Βλέπετε, ήδη έχει αρχίσει και παίρνει σώμα. Όπως είδατε, έβαλα λίγο λαδάκι ακόμα. Έβαλα λίγο λαδάκι ακόμα για να μας τηγανιστεί και να μην μας κολλήσει βέβαια. Λοιπόν, τα ψάρακια μας είναι έτοιμα.
Βάζετε λεμονάκι αν θέλετε και ξεκινάτε. Και μην ξεχνάτε, φίλες και φίλοι, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις, και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!